Με κατάμεστο το κλειστό γυμναστήριο Γρεβενών, πραγματοποιήθηκε η φιλανθρωπική εκδήλωση των σχολείων της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε σήμερα όλους όσοι βρίσκονται εδώ πέρα για τη στήριξή τους κυριότερα και για να μπορέσουμε να ενισχύσουμε στη δύσκολη μάχη που δίνει το κορίτσι από το τροχαίο δυστύχημα που είχε συμβεί τις περασμένες εβδομάδες. Ευχαριστούμε πολύ τους γονείς και τα παιδιά για τη στήριξή τους, τους καθηγητές και όλους τους ανθρώπους που είναι εδώ σήμερα για τη στήριξη που μας δίνουν. Ευχόμαστε στο κορίτσι καλή ανάρρωση, να είναι πάντα καλά και καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές σε όλους. Καλά Χριστούγεννα και καλές γιορτές σε όλους και από μένα. Οι μαθητές εγκάισαν τη συγκεκριμένη εκδήλωση και πρόσφεραν στους θεατές ένα υπέροχο πρόγραμμα με τραγούδια. So this is Christmas. What have you done? Another year over. New one just begun. So this is Christmas. I hope you have fun. And here and there dear ones, the old and the young. Merry, Merry Christmas and a Happy New Year. Χορούς όπως Σιρτάκι, Σάμικο και διάφορα χορευτικά. Στην εκδήλωση παραβρέθηκαν ο Σεβασμιότητος κύριος Δαβίδ, ο Αντιδήμαρχος κύριος Πέτρου, ο προϊστάμενος δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης κύριος Λιάμας, όπως και αρκετοί καθηγητές. Το αποτέλεσμα ήταν εκπληκτικό, καθώς μαθητές και καθηγητές συσπυρώθηκαν ώστε να μαζέψουν διάφορα αγαθά και να τα προσφέρουν στους ανθρώπους μας που έχουν ανάγκη τις Άγιες Μέρες των Χριστουγέννων. Σήμερα είχαμε μια εκδήλωση για φιλανθρωπικό σκοπό. Συναντηθήκαν τα τρία λύκεια μαζί, φτιάξανε ένα χορευτικό, ένα τραγούδι, είπανε κάποια τραγούδια δικά τους και συγχρόνως φτιάξαμε δύο αγώνες, ένα βόλεϊ και ένα μπάσκετ, με μικτές ομάδες, αθλοπαιδιά, για να χαρούν τα παιδιά και να απολαύσουν αυτή τη μέρα. Ο σκοπός βέβαια είναι ιερός, ας τον πούμε, για ανθρώπους οι οποίοι πάσχουν οικονομικά, ειδικά αυτές τις μέρες τα πράγματα είναι δύσκολα για τον κόσμο μας και εύχομαι σε όλους καλές γιορτές και ευτυχισμένο το νέο έτος.